Το νεκρό ψάρι. Ναι. Είναι αυτή η νουβέλα η οποία πραγματεύεται θέματα της επικαιρότητας, θέματα τα οποία τα έχουμε όλοι σκεφτεί. Ναι. Θέλω να μας πεις όμως εσύ ως συγγραφέας, αδρομερός, το περιεχόμενο του, το θέμα του. Λοιπόν, έχει να κάνει με εργασιακή ανασφάλεια αυτό το βιβλίο. Έχει γραφτεί για ανθρώπους που ζουν και εργάζονται σε προβληματικά περιβάλλοντα εργασίας, για ανθρώπους που θέλουν να μπουν στην αγορά εργασίας αλλά αντιμετωπίζουν εμπόδια, για ανθρώπους που ζουν ένα άγχος και μάλιστα όλα αυτά σε καθεστώς κρίσης. Η κρίση έχει εντείνει όλο αυτό το άγχος που υπήρχε και το έχει δαιμονοποιήσει σε έναν βαθμό που να μην μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε με υγιείς τρόπους. Η κρίση και γενικότερα η ανασφάλεια σε εργασιακό περιβάλλον είναι όχι μόνο η καθημερινή λέξη στο στόμα πολλών νέων ανθρώπων, πολλών ανθρώπων θα έλεγα, γιατί και μεγαλύτεροι έχουν χάσει τις εργασίες τους. Έχουμε και αυτό το πρόβλημα. Η γενιά των 50, 45, 50, 55 που λόγω περικοπών έχουν χάσει τη δουλειά τους. Έχει ριζώσει θα λέγαμε μέσα στην ψυχή και μέσα στο μυαλό του Έλληνα αυτό. Σε επηρέασε, είναι κλασική ερώτηση, αλλά δεν μπορώ να την παραλείψω. Σε επηρέασε λοιπόν αυτό το φαινόμενο προκειμένου να γράψεις το συγκεκριμένο έργο? Αν η γενιά μας δεν γνώρισε κάποιο σημαντικό πολιτικό, οικονομικό γεγονός μέχρι που ήρθε η κρίση. Οπότε αν δεν το δούμε σαν αφορμή, αλλά αν το δούμε σαν αίτιο, αν δεν υπήρχε η κρίση, η οικονομική κρίση, δεν νομίζω ότι θα είχα γράψει αυτό το βιβλίο. Δεν νομίζω ότι θα είχα μπει σε διαδικασία να θέλω να επικοινωνήσω κάτι στον κόσμο. Θα ζούσα σε εκείνο το συννεφάκι που ζούσαμε όλοι, της πλασματικής ευμάρειας, και θα συνεχίζαμε να θεωρούμε ότι κάτι κάνουμε. Η κρίση μας αφύπνισε. Γράφω για 5 χαρακτήρες που μέσα σε καιρό κρίσης προσπαθούν να προσδιορίσουν τα όρια και τις αντοχές τους και το μέλλον τους. 2 πρωταγωνιστές είναι νέοι, 2 χαρακτήρες του βιβλίου που θέλουν να μπουν στην αγορά εργασίας, οι οποίοι όμως τους υψώνει εμπόδια, παρόλο που είναι υπερπροσοντούχοι. Υπάρχει όμως και ένας χαρακτήρας ο οποίος έχει πρόσφατα απολυθεί, δείγμα και αυτό της κατάστασης σήμερα. Θέλει να επανενταχθεί, όμως και αυτός βρίσκει, παρόλο που έχει εργασιακή εμπειρία, βρίσκει και αυτός πόρτες κλειστές για χύψη λόγους. Όλοι, ο καθένας ζει την ανασφάλεια μέσα από τα δικά του βιώματα και τον τρόπο που έχει διαλέξει ή έχουν διαλέξει άλλοι για αυτό να πορευτεί. Δεν είναι θέμα ηλικίας, όλοι τη βιώνουμε, ακόμα και εγώ που θεωρούμουν κάποτε εν δυνάμει ασφαλής στο δημόσιο τομέα. Όταν έγραφα αυτό το βιβλίο μπήκα στη διαδικασία ενώ αρχικά ο χαρακτήρας, ο βασικός, ο πρωταγωνιστικός ας πούμε ρόλος απήχε από μένα, κάποια στιγμή αρχίσαμε να ταυτιζόμαστε, γιατί βίωνα και εγώ την ανασφάλειά του. Γιατί είχαν αρχίσει να γίνονται περικοπές και στο δικό μου επάγγελμα. Είχαν αρχίσει να γίνονται απολύσεις στο λαοθρύλιτο δημόσιο που ποτέ δεν είχε απολυθεί κανένας. Οπότε άρχισα και εγώ να συμπάσχω κάποια στιγμή και άρχισα να δανείζω και στοιχεία στον ήρωά μου που ήταν αρκετά αληθινά και ρεαλιστικά. Ήδη έχεις απαντήσει και μία άλλη ερώτηση και πήγες και την κουβέντα κάπου αλλού. Ήθελα να σε ρωτήσω αν είχες ταυτιστεί με κάποιον από αυτούς τους πολύ διαφορετικούς πρωταγωνιστές. Είναι 5 διαφορετικοί πρωταγωνιστές. Υπάρχουν κάποιοι δευτερεύοντες χαρακτήρες και υπάρχει και ένας έκτος, θα λέγαμε, πρωταγωνιστής που είναι η οικονομική κρίση και τους επισκιάζει όλους. Νομίζω, δεν ξέρω αν μπορεί κάποιος συγγραφέας να βγει από αυτή την παγίδα, να μην ταυτιστεί με κάποιους από τους ήρωές του ή να μην του αποδώσει κάποια χαρακτηριστικά του. Έπεσα κι εγώ σε αυτή την παγίδα. Από ένα σημείο και μετά ήθελα να πέσω. Του έδωσα, σε έναν από τους πρωταγωνιστές έδωσα χαρακτηριστικά δικά μου, αλλά και χαρακτηριστικά φίλων, γνωστών και ανθρώπων που μου έχουν εκμυστηρευτεί ή έχω βιώσει το άγχος και τα προβλήματά τους στον εργασιακό χώρο. Άρα τα προβλήματα τα καθημερινά και το ανθρώπινο βίωμα μπορεί να αποτελέσει την κινητήριο δύναμη για την καλλιτεχνική παραγωγή. Για μένα η καθημερινότητα παράγει τέχνη.
ένας νέος με τη βαλίτσα στο χέρι στο μετρό της Αθήνας που φοράει τα ακουστικά του αλλά είναι ζωγραφισμένη θλίψη στο πρόσωπό του και αγωνία και πάει για συνέντευξη σε μια μεγάλη εταιρεία, από μόνο το σκηνικό αυτό, το τι σκέφτεται εκείνη τη στιγμή, το ότι ένα μηδίαμα στο πρόσωπό του δεν συνάδει με το βλέμμα του, είναι από μόνο του ένα κίνητο που μπορεί να σε οδηγήσει στο να γράψεις κάτι. Ή όταν βλέπεις ένα ζευγάρι ηλικιωμένο να προχωράει στην αυλοταριά και να προσπαθεί ο ένας να στηρίζει τον άλλον από τον μπράτσο ή ο παππούς να κερνάει ένα παγωτό στη γιαγιά, είναι επίσης ένα είδος έμπνευσης για μένα. Είναι μια ιστορία που μιλάει από μόνη της και μου αρέσει να καταθέτω, να παίρνω αφόρμηση από τέτοια πράγματα και να τις μετατρέπω σε ιστορίες. Και τελικά οι δύσκολες συγκυρίες μπορεί να είναι και εφαλτήριο για υψηλού επίπεδου δημιουργία και τέχνη. Ναι, σίγουρα. Όταν φτάνεις σε ένα σημείο να ζοριστείς, αυτό κάπου θα το διοχετεύσεις. Κάποιοι θα το διοχετεύσουμε σε κάτι αρνητικό, κάποιοι θα το μετατρέψουμε σε κάτι θετικό, κάποιοι θα το αναγάγουμε σε τέχνη. Όλες οι δυσκολίες στη ζωή μας νομίζω ότι μπορούν να αποτελέσουν εφαλτήριο για κάποιο είδους δημιουργία. Να πούμε ότι το κείμενο αυτό δεν είναι και ένα τυχαίο κείμενο, διότι έλαβε και διάκριση. Θέλεις να μας μιλήσεις και γι' αυτό? Συμμετείχες στον πρώτο διαγωνισμό το λογοτεχνικό της Βιβλιοθήκης Κοραής. Γι' αυτό σου είπα πριν, δεν ήταν η αιτία που έγραψα το βιβλίο Οικονομική. Μάλλον η αφορμή ήταν ο διαγωνισμός, ο λογοτεχνικός διαγωνισμός της Βιβλιοθήκης Κοραή. Η αιτία ήταν η κρίση. Αν δούμε την αφορμή, ναι, ο διαγωνισμός της Βιβλιοθήκης Κοραής, στην οποία με τη μορφή διηγήματος το νεκρό ψάρι κέρδισε τον πρώτο έπαινο, με ξεκλείδωσε. Ήταν η αφορμή για να ξεκλειδώσω κι εγώ, όπως κάνουν και άλλοι συγγραφείς, τα σιτάρια του μυαλού μου, του υπολογιστή, και να ανασύρω μέσα κάποιες διηγήσεις, κάποιες σκόρπιες παραγράφους οι οποίες θα μπορούσαν να γίνουν κάτι. Έτσι έκανα, δημιούργησα ένα διήγημα, το έδωσα, κέρδισα τον πρώτο έπαινο, άκουσα καλά λόγια από την Κριτική Επιτροπή και αυτό στην ουσία ήταν που χτύπησε το καμπανάκι και μου είπαν ότι κάτι πρέπει να κάνεις. Δες το, συνέχισε το. Έτσι πήρα και εγώ το διήγημα, το έκανα νουβέλα, το διάνθησα και έφτασα σε ένα σημείο μέσα σε λιγότερο από ένα χρόνο να το υιοθετήσει, να το εμπιστευτεί κάποιος εκδοτικός οίκος, φρέσκος, και να είμαστε σήμερα να έχουμε τη χαρά να το πιάνουμε στα χέρια μας και να το μοιραζόμαστε με φίλους και αγνώστους και να έχει γίνει κοινή εμπειρία όλων μας το νεκρό ψάρι. Ποιο είναι το μήνυμα που φέρει το συγκεκριμένο βιβλίο? Το μήνυμα είναι να μην τα βάζουμε κάτω μπροστά σε οποιαδήποτε εργασιακή δυσκολία. Ένας χαρακτήρας μέσα στο βιβλίο, αποκαμωμένος με το άγχος το εργασιακό και την συνεχεία απόρριψη από τις συνεντεύξεις και από τις ιδιωτικές εταιρείες, παίρνει την απόφαση να κάνει κάτι δικό του, να ασκήσει επιχειρηματική δραστηριότητα, να αυτοαπασχοληθεί. Αυτό και μόνο ότι μέσα από τα πολλά εμπόδια προσπαθεί να κοιτάξει πώς θα κάνει το ταλέντο του επάγγελμα, αυτό και μόνο είναι ένα δείγμα του τι μπορούμε να κάνουμε. Ίσως όλο αυτό τελικά, όλο αυτό το χρηματοοικονομικό χτυκιό μπορεί να μας ανοίξει κάποια νέα παράθυρα που να μην είχαμε σκεφτεί μέχρι τώρα ή να τα είχαμε σκεφτεί και να μας φαινόταν γιγάντια. Νομίζω ότι κάποιος που θα το διαβάσει αυτό το βιβλίο θα του μείνει μια γλυκιά γεύση, θα του μείνει μια αισιοδοξία, παρόλο που υπάρχουν και αρνητικοί χαρακτήρες, θα του μείνει μια αισιοδοξία ότι κάτι μπορώ να κάνω για να ξεφύγω από αυτό το χτυκιό, κάτι άλλο υπάρχει εκεί έξω, αρκεί να το διεκδικήσω, αρκεί να πηγάζει από μια προσωπική αλήθεια, η οποία αν μετατραπεί και σε ομαδική και σε συλλογική, τότε μπορούμε να μιλάμε και για μια τύπου επανάσταση απέναντι στην κρίση. Τι διαβάζει ο Θοδωρής Κούκιας? Διαβάζω, είμαι φαν της λατινοαμερικάνικης λογοτεχνίας. Έχω μια ιδιαίτερη αδυναμία στον Χουάν Ρούλφο, ένας λατινοαμερικανός λογοτέχνης, ο οποίος υπήρξε στην ουσία
ο πατέρας του Γκαμπριέλ Γκαρσία Μάρκες. Ο ίδιος ο Μάρκες είχε υποστηρίξει κάποια στιγμή ότι αν δεν υπήρχε ο Ρούλφο δεν θα είχε γράψει ποτέ το 100 χρόνια μοναξιά. Χρησιμοποιεί το μαγικό ρεαλισμό, ένα κύμα που υπήρχε κάποτε στη Λατινική Αμερική, κάτι ανάμεσα στο ρεαλισμό και στον συμβολισμό. Για μένα τον προτείνω ανεπιφύλακτα, είναι μοναδικός, εξιστορεί υπέροχα τα προβλήματα της υπαίθρου και της κοινωνίας που είναι ανάμεσα στην ανώτερη και στην κατώτερη τάξη. Και αν μιλήσουμε και για ελληνική λογοτεχνία, έχω μια αδυναμία, πάντα είχα στην Μαργαρίτα Καραπάωνου, είναι η κόρη της Μαργαρίτας Λιμπεράκη, όλοι την έχουμε διδαχτεί στα κείμενα στο σχολείο. Είναι μια υπέροχη φωνή, ήταν μάλλον μια υπέροχη φωνή, δεν έχει γράψει πολλά κείμενα, παρόλα αυτά ό,τι έχει γράψει εμένα με έχει συγκινήσει. Ήδη έχει και πολλά προβλήματα, έπασχε από διπολική διαταραχή. Ο τρόπος όμως που γράφει για μένα είναι συγκινητικός και φανερώνει τα ισόψυχά της, τα οποία είναι και ισόψυχα των αναγνωστών εν τέλει. Φίλες και φίλοι, αυτός ήταν ο Θοδωρής Κούκιας με τα πρώτα του βήματα στην σύγχρονη λογοτεχνία, στην ελληνική λογοτεχνία. Να πω αυτό που είπα και στην βιβλιοπαρουσίαση, διότι έγινε βιβλιοπαρουσίαση. Η Μαρία Παπά και ο Κώστας ο Ζαφύρης, επίσης Χιώτης συγγραφέας, στήριξαν το βιβλίο, πώς να το πω, πολύ καλύτερα από ότι εγώ ίδιος θα μπορούσα να το έχω κάνει ή να τα έχω πει. Αυτό από μόνο του είναι συγκινητικό και η καλύτερη αρχή. Συγκινητική είναι η προσπάθειά σου, Θοδωρή. Εγώ αυτό που θα πω μέσα από την καρδιά μου είναι το εξής. Θα πω ότι είναι ένα εκπληκτικό βιβλίο. Είναι πολύ συγκινητική η προσπάθεια που έχει γίνει. Το είπα ότι είναι από τα καλύτερα που έχω διαβάσει την τελευταία χρονιά. Το συνιστώ ανεπιφύλακτα και σε μικρούς και σε μεγάλους. Το συνιστώ από το μαθητή που μπορεί να το διαβάσει, γιατί μπορεί να δει τον εαυτό του, το φοιτητή, αλλά και κάθε άνθρωπο, γιατί η κρίση μας επηρεάζει όλους. Η εργασιακή ανασφάλεια είναι ένα θέμα που αγγίζει αυτόν που έχει ακόμα και την εργασία του. Κανένας δεν είναι πλέον ασφαλής. Θα ευχηθώ λοιπόν το βιβλίο αυτό να είναι καλοτάξιδο, γιατί το αξίζει. Θα ευχηθώ στο κοινό να το απολαύσουν αυτό το ταξίδι, και σε σένα θα ευχηθώ πραγματικά να υπάρξει συνέχεια, γιατί το αξίζεις. Έχεις νομίζω πολλά βήματα να κάνεις ακόμα στον χώρο της λογοτεχνίας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια και για την όλη στήριξη μέχρι στιγμής. Ναι, μακάρι να το απολαύσει το κοινό. Θα χαρώ πάρα πολύ να με ανατροφοδοτήσει με τις σκέψεις του. Θέλω να ακούσω και τις απόψεις μαθητών και φοιτητών, γιατί ήταν το αρχικό μου κοινό. Τους είχα στο μυαλό μου όταν το έγραφα, γιατί μιλούσα στον εαυτό μου σαν να μιλούσα στα παιδιά στην τάξη. Τους έλεγα πράγματα που δεν μπορώ να πω στην τάξη, αλλά ήθελα να τους τα πω με κάποιο τρόπο. Οπότε ναι, στοχεύω σε αυτούς, θέλω να τους ακούσω τι έχουν να πούν για το βιβλίο. Εκτιμώ πάρα πολύ την άποψή τους. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά.